Έλα, έλα. Μην το καπνίεις τώρα. Όχι τώρα. Κοίταξε το πρώτα. Θα το πλάξω πάει μέσα. Κοίταξε το. Για το πεις την ψέλη και τι θέλει. Κάτσε φέρνω τα κάτι. Ανάγει γράφει. Άλλη μάρκα. Είναι σκυρό και η ζώλη. Αυτό είναι για τα πιάνια, δεν είναι για κουκουτσιά. Ω, κάνει το πόσα πέρα, 5. 6 είναι. 6. Η 6 παίρνει. Είναι καλή. Άμα πιάνει 6 κυρίδες. Γεια σου. Τώρα θα το πιάσουμε ρε πάνω. Ανατούια φαίνεται μέσα. Φαίνεται μέσα. Καθαρά. Καθαρά. Έλα, πιάσεις και μέρα. Έλα, σε έχω πάρει. Εδώ είμαστε. Έλα. Εντάξει, εντάξει, θα πάρω και τους σούπερ μέσα στους δρόμους. Κάποιοι σε αυτό. Ναι. Εντάξει, Χριστό. Εκείνο τέτοιος είναι. Καλά, κλείστο αυτό. Μου το θα μου τη δώσει άλλη μία. Ήρθε για να πει να χέρια. Πάει μόλις. Τι έκανε. Να ζητάνε το βουλό. Άμα είναι άρχισε δεν θα πάει. Από εδώ, από εκεί από αυτό, από εδώ, από εδώ. Ναι, μόλις άλλη μία εδώ. Ναι, μόλις άλλη μία. Έπρεπε να έχεις ξύλο. Μα γιατί γίνεται... Ωπω. Τι. Μα είναι ίσκος μέσα. Άσε είναι κοκκινάδα, είναι κοκκινάδας είναι αυτές. Αν είναι αργικός και γερνάει του κορμί. Δεν είναι αργικός, αλλά γιατί δεν είναι. Έλα, άλλο. Και τότε θα πάρεις φωτογραφίες. Άσε κόκκινο, είδα δύο τσεμπιές έκανα κόκκινο. Ω, ναι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τώρα περνάει για να αρχίσει την πουλέφη. Δεν έχει μία που να το